Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Να πω ότι με την ευκαιρία για την εκπομπή που έχουμε στο αριστερό εξτρέμ στο 904 είστε καλεσμένοι όλα τα αθλήματα, ειδικά αυτά τα αθλήματα που δεν έχουν μεγάλη προβολή και νομίζω ήδη ξεκινήσει μια συνεργασία. Αλήθεια είναι ότι δεν ανακατεύουν πολύ, αφήνω τους ειδικούς να τα βγάζουν πέρα. Ευχαριστούμε πάλι. Εμείς ευχαριστούμε και πάλι. Ο κύριος Αβραμίδης είναι ραδιοφωνικός παραγωγός, δεν ξέρω πόσα χρόνια. Πολλά. Ωραία. Και μας έδωσε την ευκαιρία προ λίγων ημερών να παρουσιάσουμε και τον όμιλο και το άθλημα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, γιατί όλοι γνωρίζουμε όσοι ασχολούμαστε με το σκάκι ότι η πρόσβαση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης είναι ιδιαίτερα περιορισμένη και αυτό περιορίζει και την δημοφιλία όση προσπάθεια και αν κάνουμε. Αλλά θα το παλέψουμε και πιστεύω θα καταφέρουμε να ξεπεράσουμε το ποδόσφαιρο, αυτό είναι και το σλόγγαν. Θα πρέπει να είμαστε περισσότεροι. Να ξεκινήσω από τις μικρότερες κατηγορίες, από την K8. Πρώτος στην κατηγορία K8, Αλεξανδράκης Αλέξιος. Δεύτερος, Καλίκος Αθανάσιος. Τρίτος, Οικονομίδης Αναστάσιος Ιωάννης. Οικονομίδης, μάλλον φύγανε. Πρώτο κορίτσι, Κουιουμτζόγλου Μαργαρίτα. Μπράβο! Δεύτερο κορίτσι, Σολεμεζίδη Καλίνη. Μπράβο! Και τρίτο κορίτσι, Μικροπούλου Μαρία Εμιλία. What is it?